Γεννήθηκα και μεγάλωσα στα Καλύβια. Είμαι μητέρα 2 ενήλικων παιδιών και έγκαμη. Έχω κάνει μουσικές σπουδές, αλλά πάντα με εγωίτευε η ενασχόληση με τη μικροτεχνία και την ιστορία. Είμαι ερασιτέχνης ερευνήτρια τοπικής λαογραφίας. Έχω κάνει πάρα πολλές καταγραφές σχετικές και φυσικά έχω μελετήσει τη βιβλιογραφία σχετική που υπάρχει. Τα τελευταία 10 χρόνια, εκτός των άλλων ασχολήσεών μου, ασχολούμαι συστηματικά με την αναβίωση, διάσωση, αναβίωση και διάδοση του κεντητού μεσογείτικου ψωμιού. Αυτό που με ενδιαφέρει περισσότερο είναι να μεταδώσω όλη αυτή την γνώση που υπάρχει και είναι επικίνδυνο να χαθεί σε κάθε ενήλικα αλλά και κάθε παιδί. Δίνω μεγαλύτερη βάση μάλιστα στα παιδιά, γιατί όσο πιο μικρά μαθαίνουν τις παραδόσεις του τόπου, τόσο πιο βιωματικό το θεωρούν και ποτέ δεν θα το ξεχάσουν στη ζωή τους. Στα πλαίσια λοιπόν αυτής της λογικής έρχομαι σε επαφή με όποιους συλλόγους μου ζητάνε την βοήθειά μου και σε σχολεία πηγαίνω. Έτσι λοιπόν ήρθα και κοντά με τον Ρόθακα και τον ευχαριστώ πολύ για την πρόσκλησή του και κάνω μαθήματα όχι μόνο εκμάθησης της τεχνικής του παραδοσιακού ψωμιού, αλλά και της λαογραφίας που θεωρώ τόσο σημαντική για τον τόπο. Ανταποκρίνομαι, όπως είπα, σε προσκλήσεις συλλόγων, αλλά και σε προσκλήσεις για διάφορες ομιλίες, τόσο σε μονοήμερες δράσεις, σε συλλόγους που ενδιαφέρονται για διάφορες συγκεκριμένες μορφές τέχνης, αλλά και διάδοσης της τοπικής παράδοσης. Έχω μιλήσει στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής σε ημερίδα σχετική με την επιχειρηματικότητα σε σχέση με την παράδοση. Επίσης έχω διδάξει στο Ανοιχτό Δημοτικό Πανεπιστήμιο του Δήμου Θεσσαλονικού, πάλι σε σχέση με τον τόπο μας, την παράδοσή του, αλλά και τα διάφορα τοπονύμια και τοπόσημα της περιοχής. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον και διεθνώς η διεθνής κοινότητα. Έχω συμμετάσχει σε ντοκιμαντέρ, έχω συμμετάσχει σε διάφορες συνεντεύξεις τουριστικού ενδιαφέροντος και προσπαθώ με κάθε τρόπο να διασώσω και να διαδώσω αυτό που αγαπάω πολύ. Τα τελευταία 10 χρόνια ασχολούμαι περισσότερο με την αναβίωση και διάσωση και όσο το δυνατόν διάδοση του μεσογείτικου κεντητού ψωμιού. Όχι τόσο πολύ όσον αφορά τη μαγειρική του, αλλά κυρίως το συμβολισμό του, γιατί επάνω υπάρχουν άπειρα σύμβολα με εξαιρετικές ερμηνείες που χάνεται η ιστορία του στα βάθη των αιώνων. Υπάρχουν αναφορές για κεντητό ψωμί στην αρχαία Ελλάδα, στο Βυζάντιο, στα σύγχρονα χρόνια, ακόμα και σήμερα σε πάρα πολλές περιοχές της Ελλάδας, αλλά και των Βαλκανίων και των Μεσογείων γενικότερα, όπου υπήρχε δηλαδή στάρι, υπήρχε και μία προσφορά ψωμιού με τον αντίστοιχο συμβολισμό επάνω στους θεούς. Έτσι έφτασε λοιπόν και στην περιοχή μας. Έχει κάποιους ιδιαίτερους συμβολισμούς, οι οποίοι είναι αξιοσημείωτοι να τονιστούν και να διασωθούν. Βέβαια η κάθε περιοχή έχει κάποια διαφορετική ερμηνεία πάνω στα σύμβολά της. Βέβαια όλο αυτό κυρίως με ενδιαφέρει να περάσει στη σύγχρονη εποχή μέσα από διάφορες μορφές τέχνης και όχι απαραίτητα μέσα από το ψωμί. Το κεντητό μεσογείτικο ψωμί φτιαχνόταν σε 2 εορταστικούς κύκλους. Ο ένας είναι ο κύκλος του χρόνου, δηλαδή διάφορες γιορτές, Χριστούγεννα, Πάσχα, γιορτές Αγίων, και ο δεύτερος είναι ο κύκλος της ζωής του ανθρώπου, δηλαδή η γέννησή του, η βάφτισή του, ο αρεβώνας του, ο γάμος του, ακόμα και ο θάνατός του.
Υπάρχουν λοιπόν ψωμιά, δύο διαφορετικών κύκλων ας πούμε, που ανάλογα με την επιδεξιότητα που είχε η κάθε νοικοκυρά και την σοβαρότητα της περίστασης, στολιζόντουσαν διαφορετικά. Το κυριότερο και το πιο σημαντικό ψωμί ήταν το ψωμί του γάμου, όπου εκεί η νοικοκυρά δεν έκανε μόνη της την δουλειά, αλλά καλούσε την επιδέξια γυναίκα που ασχολόταν μόνο με αυτό, που ζούσε στο χωριό, η οποία λεγότανε μαΐστρα. Η μαΐστρα λοιπόν ερχότανε στο σπίτι της νύφης και αντίστοιχα του γαμπρού, φτιάχνανε δύο κουλούρες μεγάλες γάμου, καταστόλιστες. Γύρω μαζευόταν το σόι του γαμπρού ή της νύφης αντίστοιχα, με τραγούδια, με γλυκά, με συμμετοχή κάθε είδους. Οι άντρες συνήθως ήταν απ' έξω και έπιναν, έτρωγαν, χόρευαν. Πολλές φορές ρίχνανε και χρήματα στο σημείο που φτιαχνόταν η κουλούρα. Εκτός από την κουλούρα του γάμου που φτιαχνόταν στο γάμο, μικρά κουλουράκια, τα οποία τα λέγανε τουρτουλάκια, είχαν το ρόλο πρόσκλησης για το γάμο. Φυσικά οι άνθρωποι τότε ήταν αγράμματοι, δεν είχαν άλλο τρόπο να προσκαλέσουν τους καλεσμένους, οπότε 3 μέρες πριν το γάμο, συνήθως Τετάρτη προς Πέμπτη, φτιάχνανε τα μικρά κουλουράκια που ήταν καταστόλιστα και τα βάζανε μέσα σε ένα μεγάλο πανέρι, όμορφα φτιαχμένο με ασπρό ρούχο, ασπροκέντητο ρούχο, και δύο ελεύθερα κορίτσια που ζούσαν και οι δύο γονείς τους και ήταν και αρτιμελείς, πήγαιναν από σπίτι σε σπίτι στο χωριό για να μοιράσουν τις προσκλήσεις του γάμου. Οπότε ο καθένας που είχε λάβει πρόσκληση δεν έλεγε φυσικά «με καλέσανε» ή «έλαβα πρόσκληση», αλλά έλεγε «μου φέρε κουλούρι». Αυτομάτως το «μου φέρε κουλούρι» σημαίνει ότι ήταν προσκαλεσμένος στο γάμο. Άλλη σημαντική περίπτωση ήταν το Πάσχα, όπου η πεθερά θα έφτιαχνε πάντα ένα πολύ όμορφο καταστόλιστο πάλι ψωμί με 5 αυγά επάνω, όσα και τα τρυπήματα στο σώμα του Χριστού, όπως λέγανε παραδοσιακά, και θα το πήγαινε μαζί με τα δώρα και τη λαμπάδα στην ύφη. Δεν τα πήγαινε βέβαια ποτέ η ίδια μόνη της, έστελνε ένα αγόρι νωρίς το απόγευμα του Σαββάτου και τα πήγαινε στην ύφη. Μπορώ να μιλάω για αρκετές ώρες για όλα αυτά τα παραδοσιακά έθιμα. Θεωρώ ότι αυτά τα δύο είναι τα πιο σημαντικά. Επίσης θα ήθελα να τονίσω την ιδιαιτερότητα που υπάρχει, που φτιάχνουν το ψωμί του θανάτου. Όπου πάντα στο ψωμί αυτό συμβόλιζαν την αιωνιότητα χωρίς καν να το γνωρίζουν. Εδώ στην περιοχή μας, άμα ρώταγες μια ηλικιωμένη για ποιο λόγο κάνεις αυτό, για ποιο λόγο χρησιμοποιείς αυτό το συμβολισμό, απόλυτα σου έλεγε γιατί έτσι τα βρήκαμε. Δεν είχε καθίσει ποτέ να αναλογιστεί τι είναι αυτό που κάνει, αλλά ήταν πιστή σε μια παράδοση, με μια θρησκευτική πίστη. Έτσι φτιάχναν λοιπόν στο ψωμί του θανάτου το σχήμα του άπειρου, το οχτάρι. Όμως πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι αυτές οι γυναίκες ήταν αγράμματες, δεν γνωρίζανε τη σημασία τους, απλά είχαν μάθει να το κάνουν από γενιά σε γενιά. Κυρίως αυτό είναι η ιδιαιτερότητα, συν μια ιδιαιτερότητα στο συμβολισμό που έχουμε στην περιοχή. Πάντα στα ψωμιά μας, αλλά και στη φορεσιά της Μεσογείτισσας, υπάρχει το λύσι, το βελανίδι, λύσι λέγεται στα αρβανίτικα, βελανίδι, και υπάρχει και ο μαστραπάς, δηλαδή το ανάποδο ωμέγα που συμβολίζει τη μήτρα της γυναίκας. Αυτά τα δύο, το βελανίδι και ο μαστραπάς, συμβολίζονται σχεδόν πάντα και στο ψωμί του γάμου. Και ένα επίσης σημαντικό, δεν πρέπει να ξεχάσω, ότι σε όλα τα ψωμιά υπάρχει το σύμβολο του Σταυρού. Ήταν βαθιά θρησκευόμενοι άνθρωποι στην περιοχή και σε όλα τα ψωμιά υπάρχει το σημείο του Σταυρού. Ας μην ξεχνάμε ότι το κεριτό ψωμί είναι μία ευχή, μία οικεσία, μία προσευχή προς το Θεό.
σε όποια μορφή του. Είναι για γάμο, παρακαλάς για το καλό μέλλον των νεόνυφων. Είναι για παιδί, παρακαλάς να είναι καλότυπο και να το προστατεύει ο Θεός. Όλες οι ευχές τους, οι παρατηρήσεις τους, από αγράμματους ανθρώπους, από αγράμματες γυναίκες, είναι πάνω, σχηματισμένες με σύμβολα πάνω στο ψωμί. Οι πρόγονοι μας συνήθιζαν να λένε ότι με ψωμί, λάδι και κρασί ανοίγουμε εκκλησία. Εννοούσαν ότι με αυτά τα τρία προϊόντα της τοπικής παραγωγής μπορούσαν να ζήσουν και με αυτά που ήταν βασικότατα κάναν τις προσφορές στο Θεό. Μέσα λοιπόν σε όλο αυτό παίζει μεγάλο ρόλο το ψωμί και μάλιστα το λατρευτικό θρησκευτικό ψωμί. Εδώ υπάρχει μια συλλογή σφραγίδων, οι σφραγίδες με τις οποίες σφράγιζαν το πρόσφορο που έμπαινε μέσα στη Θεία Κοινωνία. Είναι μεγάλης αξίας, είναι πολύ παλιές και αποδεικνύουν τη σημαντικότητα που είχε το ψωμί και ο συμβολισμός που υπάρχει στο ψωμί στην θρησκεία μας, στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Ένα μεγάλο δηλαδή κομμάτι της ιερότητας του ψωμιού έχει σχέση με την Εκκλησία. Όπως έχω προεπεί, μεγάλη σημασία για την έκφραση ευχών, προσευχών, παρακλήσεων έχουν τα σύμβολα πάνω στα ψωμιά. Εδώ βλέπουμε ένα ψωμί το οποίο είναι πρωτοχρονιάτικο. Υπάρχει το σχήμα του Σταυρού που κόβει σε 4 τέταρτη μόρια το ψωμί και έχουμε ένα κάπως πιο ελεύθερο θέμα που έχω κάνει, αλλά που είναι ευχές για ένα σπίτι. Δηλαδή, κάτω από την περπατησιά της τύχης στη στέγη, πάνω από την προφύλαξη του φιδιού στο έδαφος. Από τη μια πλευρά έχουμε την ευλογία, την καλοτυχία και από την άλλη έχουμε τη γονιμότητα. Δηλαδή είναι 2 προστάτες και 2 ευχές που είναι μέσα και γύρω από το σπίτι. Πηγαίνοντας λοιπόν αυτό σαν δώρο σε κάποιον άνθρωπο, του κάνεις αυτές τις 4 ευχές που συμβολίζουν τα 4 θέματα που υπάρχουν. Εδώ είναι το ψωμί του θανάτου. Βλέπουμε το άπειρο, το σχήμα του άπειρου και σύμφωνα με μια καταγραφή που έχω, αξιόλογη καταγραφή προφορική, από τις μύτες που είχαν τα φυλαράκια ενδιάμεσα έφευγε λέγανε ψυχή. Και τα μπιλάκια είναι οι διάφορες τάσεις, τα διάφορα καλά ή κακά γεγονότα που σημαδεύουν τη ζωή ενός ανθρώπου. Τώρα από εκεί και πέρα αυτά είναι πιο παραδοσιακά. Μπορούμε εδώ να δούμε και το ψωμί που δίνανε το Πάσχα με τα 5 αυγά που η πεθερά πήγαινε στην ύφη. Όπως επίσης και τα μικρά κοσονάκια, έτσι τα λέγανε οι κοσόνες, που δινόντουσαν στα βαφτιστήρια αλλά και στα μικρά παιδιά της οικογένειας. Ήταν τόσο δύσκολες οι εποχές αυτές που ένα αυγό και ένα κομματάκι ψωμί αποκλειστικά δικό τους για κάθε παιδί ήταν πολύ σημαντικό και παρομοιάζανε κάτι που τους συνέβαινε πολύ καλό ή κάτι πολύ νόστιμο που τρώγανε με ψωμί και αυγό, όπως το συνήθως να το λένε πουλιά τσμεβέ. Ήτανε το ωραιότερο πράγμα που μπορούσε να του συμβεί, γιατί υπήρχε μεγάλη πείνα. Τώρα, προχωρώντας την τέχνη αυτή, γιατί όπως έχω πει, με ενδιαφέρει να περάσει σε άλλα επίπεδα και να παραμείνει ο συμβολισμός και να εξελιχθεί, έχω φτιάξει εδώ μία καρφώμα. Δηλαδή είναι ένα... Τώρα δεν θέλω να το σηκώσω πολύ γιατί μπορεί να σπάσει. Ένα κόσμημα που είχε πάντα στη φορεσιά της η Μεσογείτισσα, φτιαγμένο από ψωμί. Και εντελώς ελεύθερο πλέον, εδώ έχουμε, το βάλω έτσι να φαίνεται και καλύτερα, εδώ έχουμε ένα σχήμα το οποίο συμβολίζει τα τετραφέμελα του κόσμου σύμφωνα με τον Καζαντζάκη, με τον Νίκο Καζαντζάκη. Η γυναίκα, η φωτιά, το ψωμί και το κρασί.
Είναι τα τετραθέμελα του κόσμου σύμφωνα με τον Καζαντζάκη. Θέλω με αυτόν τον τρόπο να δείξω πόσες δυνατότητες έχει αυτή η τέχνη και πόσα πολλά πράγματα μπορούμε να κάνουμε. Και όχι αναγκαστικά μόνο μέσα με πρώτη ύλη το ζυμάρι, αλλά με κάθε υλικό μπορεί να φανταστεί ο καθένας. Απλά να μην χαθεί όλη αυτή η πλούσια ερμηνεία των συμβόλων.